λειτουργίας και της συνάθησης, ώστε να μπορέσουμε να κοινωνήσουμε με όλο το σώμα και το αίμα του Κυρίου. Και μακάρι η νίκη να γίνει ένα πρότυπο για όλους μας, ώστε να μπορέσουμε στο μέλλον να έχουμε και άλλους οικειούχους και άλλους ανθρώπους πάνω στο ψαλτήρι. Νίκη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Μάρια, του Κυρίου δεηθόμεν. Δόξα Χριστέ ο Θεός επίσημον δόξαση, ο εν το όρθα πόνος αποθείς, εν δόξα ενώπιον των Αγίων Παστών αυτού, και δημός Κυρία Χριστός Χριστινός Θεός ημών, σερβείς παρακράτου τον νόμο Αγίας του Μητρό, δυνάμει τιμή και ζωοποιούς καβλούς, προστασία και μην επραγγέλ δυνάμουν σωμάτων, ηγεσίες τιμή εν δόξου και του ποδρόμου του Ιωάννου, τον Αγίον δόξου των Αποστόλων, τον Αγίον δόξου και κανονικών μαρτύρων, τον Ασύ και Θεοχώρο Πατέρων ημών, του Αγίου Ενδόξου, πρωτοκορυφαίου Αποστόλου Παύλου, των Αγίων Αποστόλων Αχιλλέα και Πρισχύλης, των Αγίων και Δικαίων και των Πατρονίων Αγίου και Άννης, του Αγίου Πατρός του Αγίου Ενδόξου, του Αγίου Πατρός ημών του Ξύμου του Ομολογητού, που και του Δάνου, διευκόλυτον εν Κύριο Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός,